Είπα μέσα κι όλα να σωθούν. Τράβα κοντά να σκάσουν όλοι, τράβα. Κάτω χαμηλά κόστο, πιο χαμηλά και πιο δεξιά αριστερά. Είναι ρε βράδυ μου λίγο. Παίζει μαρισμένο γι' αυτό. Για προχωρώ λίγο. Όχι κάνει πίσω. Κάντε πίσω, δεν περνάει. Πώς θα πω. Εκείνος είχε κάνει να γυρίσετε πίσω. Άσε με να Τι καθάρισε για μου. και γυρίστε πίσω. Δεν υπάρχει περίπτωση να διαβάσετε. Άχι το μας χαρά στην κάμερα. Τέλος θα κατουρίσει την πόρτα τώρα. Κοιτάει ο άνθρωπος, λέει, πού πάνε τούτοι εδώ. Και γκρέιτερ τη Μαϊσίδα, Μα. Τώρα εκεί με τον Ναβάρα έχει κολλώσει λίγο. Και το Mazda και το Navara ωριακά περνάνε. Το Ναβάρα δεν είναι πολύ απ' όλα. Για κόψε εδώ τώρα γιατί σταματήσαμε. Ωραία, να, έμεινε και τώρα το όχι. Δεν μένει. Δεν μένει. Δεν μένει στην ώρα. Θα πάμε να περάσουμε τώρα, μην τα βγει. Όχι κύριε, θα πάμε εδώ που πάνε πολλοί εμείς. Θα πάνε τα πολλά. Θα μας έπαιζε γιώτα. Πολύ πολύ. Ακούς, πάρ' το λίγο πιο μπροστά εδώ στην άκρη. Κάνεις εσύ και εγώ εδώ. Έλα αγόρι μου.